των λόγων του Θεού. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Λαρής και Τρινάβου Κύριε Ιγνάτιε. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Δημητριάδος και Αλμυρού Κύριε Ιγνάτιε. Σεβασμιότατε Επιμενάρχα μας. Εντιμότατοι άρχοντες, σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί αδελφοί. Είναι χαρακτηριστική, επαναλαμβάνω, η υποτροπή αυτή του Αποστόλου Παύλου να θυμόμαστε τους ηγουμένους εν τη πίστη, τους ποιμένες και τους διδασκάλους συλλογικής ποιμνής του Χριστού. Γιατί απλούστατα τη διδασκαλία τους, η προσφορά τους και η εν γέννη διακονία τους στον αμπελώνα του Κυρίου δεν αποτελεί μόνο μία παράθεση ηθικών και οικοδομητικών λόγων της Αγίας Γραφής, αλλά ευαγγελισμός του μηνύματος της σωτηρίας, ζωντανό παράδειγμα πίστεως, παρουσία στη ζωή των πιστών του σαρκωμένου Λόγου του Θεού και ταυτόχρονα κοινωνία του ανθρώπου με τον Θεό. Μνημονεύεται, τονίζει ο Απόστολος των Εθνών, που σημαίνει διαμνήμης έχετε, να θυμάστε. Εκείνους που σας αναγέννησαν στην Ιερά Κολυμβήθρα δια του μυστηρίου του βαπτίσματος. Εκείνους που σας προσέφεραν τον άρτον της ζωής και το ποτήριον της Καινής Διαθήκης. Εκείνους στον οποίον το επιτραχύλιον έχετε προστρέξει, ζητώντας άφεση αμαρτιών. Εκείνους που έγιναν όχι απλώς παιδαγωγοί εις Χριστόν, αλλά αναγεννητές στη Βασιλεία των Ουρανών. Πόσο συγκινητικά ομιλεί πάλι ο Απόστολος Παύλος λέγοντας «Εάν γάρ μυρίους παιδαγωγούς έχετε εν Χριστώ, αλλού πολλούς πατέρας. Εν γάρ Χριστώ Ιησού, δια του Ευαγγελίου, εγώ ημάς εγέννησα». Μνημονεύεται των ηγουμένων εκείνων που είναι οι προκαθήμενοι της κακοπαθίας, της ασκήσεως, της θυσίας. Είναι εκείνοι που υπακούουν στο παράγγελμα του Αρχηγού και Τελειωτού της πίστεώς μας Ιησού Χριστού,
Ο ποιμήνο καλός στην ψυχή είναι αυτού τήθηση υπέρ των προβάτων και ακολουθώντας το δικό του παράδειγμα, υπομένουν αγόγγιστα πάσαν κακοπάθειαν, αγόμενοι πολλές φορές ως πρόβατα επισφαγή. Μνημονεύεται των ηγουμένων εκείνων που δεν περιορίστηκαν μόνο στο κατεξοχήν και αποκλειστικό έργο τους, την επιμέλεια των αθανάτων ψυχών, αλλά κάλυψαν με τη φροντίδα τους όλο το φάσμα των βιωτικών αναγκών. Διαθρύπτει, δηλαδή διανέμει, πεινώσει τροφή και χορτάζει πτωχούς άρτων και διατρέφει αυτούς εν λοιμό και ψυχάς πεινώσας εν μπίπληση γεμίζει αγαθών. Τέτοιος άνθρωπος ήταν και ο μακαριστός Μητροπολίτης Καστορίας Κυρός Γρηγόριος. Άνθρωπος της πίστεως, άνθρωπος της θυσίας, άνθρωπος της αγάπης, άνθρωπος της αγιότητος. Όλη του η διακονία χαρακτηριζόταν από το τρίπτυχο Θεός, άνθρωπος, σωτηρία. Κύρια γνωρίσματά του, η αγάπη προς τον Θεό και τον άνθρωπο, η θυσία για τον άλλον, η προσευχή, η αγρυπνία, η υπομονή, η συγχωρητικότητα, η προσφορά, ο κατά Θεόν ζήλος, η του βίου καθαρότητα, η θεοτοκοφιλία, η συνέπεια. Θυμόμαστε λοιπόν σήμερα σε αυτήν εδώ την φιλόξενη αίθουσα του ξενοδοχείου Δέδης, τον μακαριστό ιεράρχη, 20 χρόνια μετά την προσκύρων εκδημία. Θα ήθελα εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Γενικού Φιλοκτόχου Ταμείου της Ακριτικής Μητροπόλεως μας να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λαρίσης και Τυρνάβου κύριο Ιγνάτιο, καθώς και τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Δημητριάδος και Αλμυρού κύριο Ιγνάτιο για την παρουσία τους τόσο στην Θεία Λειτουργία το πρωί, όσο και στην απόψινή εκδήλωση. Και οι δύο αρχιερείς, φίλοι και συνεργάτες του μακαριστού Γρηγορίου, έχουν να μας πούν πολλά για την πολυδιάστατη προσωπικότητα του μακαριστού ιεράρχου. Ευχαριστούμε επίσης και τους εκλεκτούς πατέρες που απαρτίζουν την συνοδεία των δύο αρχιερέων. Στο πρόγραμμα ήταν να παρευρεθεί και ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Μονεβασίας και Σπάρτης κύριος Ευστάθιος, επιστήθιος φίλος του μακαριστού Γρηγορίου από τα μαθητικά χρόνια. Όμως, μία σοβαρή βλάβη που συνέβη καθοδόν προς Καστοριά, στο αυτοκίνητο στο οποίο επέβαινε, τον εξανάγκασε να επιστρέψει στη Μητρόπολη του και να μην είναι απόψε κοντά μας. Τον ευχαριστούμε για τον κόπο που υποβλήθηκε, για τις ευχές του και την αγάπη. Στα χέρια του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας υπάρχει ήδη η ομιλία του που θα έκανε απόψε και η οποία θα σας αναγνωστεί σε λίγο. Ευχαριστίες στους εντιμότατους άρχοντες, το στρατό και τα σώματα ασφαλείας για την πολυπίκυλη προσφορά τους στον ακριτικό μας λαό και την τοπική εκκλησία. Στον κύριο Ιορδάνη Μιχαηλίδη που και πάλι φέτος προσφέρει δωρεάν τον θαυμάσιο αυτό χώρο για την εκδήλωσή μας. Θερμότατες ευχαριστίες στον εμπνευστή βέβαια, καθοδηγητή, βοηθό και εκτελεστή του φιλανθρωπικού έργου της τοπικής μας εκκλησίας, τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας κύριο Σεραφείμ, ο οποίος κρυφά, χωρίς να το ξέρουν οι περισσότεροι, συνεχώς δρά και κινείται σε πάμπολες κατευθύνσεις, ώστε κανείς, όσο το δυνατόν συνάνθρωπός μας, να μην μείνει χωρίς παρηγοριά και ανεκούφιση στα προβλήματά του. Φυσικά, σε όλους εσάς, κληρικούς και λαϊκούς άντρες και γυναίκες, που η προσφορά σας, η αγάπη σας και η θυσία σας για τον παράδοντα άνθρωπο, ευχόμαστε σε εσάς να σας αποδοθεί εκατονταπλάσια από τον ίδιο τον αποδέκτη της, τον Ιησού Χριστό, που σαν πάσχων άνθρωπος χτυπά την πόρτα της καρδιάς μας, ζητώντας ελπίδα, βοήθεια, ενίσχυση και παρηγοριά. Παρακαλείται ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας, κύριος Σεραφείμ, να ανέλθει στο βήμα και να προχωρήσει στην έναρξη της υποψηλής μας εκδηλώσεως. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατοι και πολυσέβαστοι Άγιοι Αρχιερείς, εντιμότατοι Άρχοντες, σεβαστοί μου πατέρες, ευλογημένα λαέ του Θεού. Είχα ετοιμάσει απόψε κάποια πράγματα για τον μακαριστό Μητροπολίτη Γρηγόριο, τον Άγιο Προκατοχό. Γιατί σήμερα στην κοινωνία είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρίσκει κανείς τέτοιες μορφές, μεγάλες μορφές, οικουμενικές μορφές, σαν τη μορφή του μακαριστού Γρηγορίου.
γεμάτος δηλαδή από τη χάρη και την ευλογία του Θεού. Περιορίζομαι όμως να πω για τον μακαριστό Γρηγόριο, αφού προηγουμένως εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στα πρόσωπα των Σεβασμιωτάτων Αγίων Αρχιερέων, του Αγίου Λαρίσης και του Αγίου Δημητριάδος, τις πολλές μου ευχαριστίες και την ευγνωμοσύνη μου για την εδώ παρουσία τους. Όπως ακούσατε προηγουμένως τον πατέρα Αθανάσιο και όπως σήμερα το πρωί ελέγχθη στη Θεία Λειτουργία, ο μακαριστός Μητροπολίτης Γρηγόριος συνεδέεται με άρρηκτους πνευματικούς δεσμούς με τους δύο αυτούς Σεβασμιωτάτους Αγίους Αρχιερείς. Έγραφε μέσα στο ημερολόγιό του για τον Άγιο Λαρίσης, για εκείνα τα οποία υφίστατο τότε στην Ιερά Μητρόπολη Λαρίσης, αλλά και πολλά άλλα επενετικά για το πρόσωπό του. Για τον Άγιο Δημητριάδος έγραφε χαρακτηριστικά όσο ωραία ένιωθε στην Ιερά Μητρόπολη Πειραιώς, και μάλιστα όταν ο τότε Αρχιμανδρίτης Ιγνάτιος Γεωργακόπουλος τελούσε τη Θεία Λειτουργία και την Διακονία του Λόγου στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό της Αγίας Τριάδος στον Πειραιά. Άλλωστε ήταν και αυτός κληρικός της Ιεράς Μητροπόλεως Πειραιώς και μάλιστα τότε κάτω από την πεπνημένη διαπίμανση του Μητροπολίτου πρώην Πειραιώς κυρίου Καλλινίκου, ενός επισκόπου της Εκκλησίας, που άφησε ανεξίτηλα τα ίχνη του περάσματός του από όπου και αν πέρασε, ιδιαιτέρως όμως από τον Πειραιά, που πραγματικά τον ανέβασε σε ύψη δυσθεώρητα. Θεώρησα λοιπόν απόψε αυτές τις ημέρες καθήκον μου να προσκαλέσω αυτούς τους δύο Αγίους Αρχιερείς, καθώς και τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μονεμβασίας και Σπάρτης κύριο Ευστάθιο, ο οποίος γνώρισε τον μακαριστό Μητροπολίτη από τα 18 του χρόνια. Έγραφε ο ίδιος και μου έλεγε ο ίδιος ότι όταν κάποτε τον συνείδησε, θα το δείτε και στα λίγα που έχω να διαβάσω από την ομιλία την οποία θα έκανε απόψε, όταν τον συνείδησε μια φορά στο νοσοκομείο, του είπε: «Δεν μπορώ να ζητήσω τίποτα από το Θεό. Εγώ έπρεπε να έχω πεθάνει από την ηλικία των 18 ετών. Είχε πρόβλημα στην καρδιά του. Και όμως ο Θεός με αξίωσε, έγινα μοναχός, έγινα διάκονος, έγινα πρεσβύτερος, έγινα επίσκοπος της Εκκλησίας. Τώρα παραδίδω τον εαυτό μου στα χέρια του Θεού». Θα ξέρετε ένα γεγονός που σας το έχω πει επανειλημμένος και που είμαι και αυτοίκος, αλλά και ο ίδιος το διάβασα σε ένα από τα πολλά ημερολόγια τα οποία κρατούσε ο Άγιος αυτός επίσκοπος της Εκκλησίας. Μου το διηγήθηκε ο γέροντας Μωυσής, ο οποίος κοιμήθηκε εδώ στη Μητρόπολη μας. Είχε πάει τότε το 93-92 στο νοσοκομείο να δει τον μακαριστό Μητροπολίτη. Του είπε λοιπόν: «Πάτερ Μωυσή, κάτσε να σου πω ένα γεγονός το οποίο μου συνέβη εχθές. Ήμουνα σε αθλία κατάσταση της υγείας. Οι γιατροί είχαν υψώσει τα χέρια τους, δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Βάδισα προς το θάνατο. Να σημειώσει κανείς ότι είχε τέτοια οικειότητα με το θάνατο, ώστε πηγαίνοντας για το νοσοκομείο υγεία για να χειρουργηθεί, τον πήγαινε ο γιατρός του, μήπως καθοδόν συμβεί κανένα καρδιακό επεισόδιο. Τον πήγαινε εκείνος και έγραφε: «Έφτασα στο νοσοκομείο, έγραψα τη διαθήκη μου, μπαίνω αύριο για να χειρουργηθώ. Δεν γνωρίζω αν επιστρέψω στην Καστοριά. Αφήνω τον εαυτό μου στα χέρια του Θεού και της Παναγίας. Θα φροντίσει ο πατήρ Αλέξιος Βριώνης, νυν Μητροπολίτης Νικαίας, ήταν τότε πρωτοσύγγελος στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών, θα φροντίσει, όχι δεν ήταν κληρικός της Ιεράς Μητροπόλεως Πειραιώς τότε, θα φροντίσει προκειμένου το σώμα μου να μεταφερθεί με μία νεκροφόρα στην Καστοριά και εκεί να τελεστεί η εξώδια σοκολοθεία μου». Λοιπόν, του λέει του πατρός Μωυσέως, εχθές λέει, άνοιξε το δωμάτιο και εισήλθε, λέει, η Παναγία με δύο Αγίους. Μου είπε: «Δεν θυμάμαι τους Αγίους. Ήταν λάθος μου που έδωσα τα ημερολόγια αυτά». Μου είπε λοιπόν: «Σου χαρίσω 3 χρόνια παράταση». Και από εκείνη την ημέρα συνήθω πάρα πολύ η υγεία του, ανέβηκε στην Καστοριά και μετά από 3 χρόνια
την ημέρα των τριών ιεραρχών, ξημερώνοντας εκοιμήθη για να προσθεθεί στους απεώνους και αγίους της πίστεώς μας. Από το βήμα αυτό σας έχω πει και άλλες φορές, τι να τα κάνει κανείς τόσα έργα, τι να λέτε εσείς κτίρια και ούτω καθεξής. Ποιος από εμάς είχε αυτή την ιδιότητα να δει το πρόσωπο της Θεοτόκου, να συνομιλήσει με την Παναγία? Να, γιατί σας λέω ότι είχα έναν Άγιο προκάτοχο με όλη τη σημασία της λέξεως, και στις δύσκολες στιγμές της ζωής μου κατέφευγα στον τάφο του και του έλεγα, εγώ μέχρι εδώ, από εκεί και πέρα συνέχισε εσύ. Θα μπορούσα να σας έλεγα περισσότερα πράγματα. Μια λέξη όμως θα άρμοζε για το πρόσωπο του μακαριστού Γρηγορίου. Ένας αυθεντικός επίσκοπος. Ποιος είναι ο αυθεντικός επίσκοπος? Αυτός ο οποίος, είναι αυτός ο οποίος δεν κάνει λάθη, δεν κάνει λάθη, αλλά αυτός που κάνει λάθη στη ζωή του και τα λάθη αυτά τα αναγνωρίζει. Είναι ο άνθρωπος αυτός, όπως λέει ο Μέγας Βασίλειος, ο οποίος σαν άνθρωπος μπορεί να μην έχει καταφέρει πολλά, αλλά γιατί μέσα από αυτά τα λίγα που έχει μπορούν να του συμβούν και να του αποκαλυφθούν μεγάλα. Όπως ακριβώς αυτά αποκαλύφθηκαν στη ζωή του μακαριστού Γρηγορίου. Απόψε λοιπόν ζητάμε ταπεινά τις ευχές του και τις ευλογίες του. Για το πρόσωπό του θα σας μιλήσουν οι Άγιοι Αρχιερείς, και ο Άγιος Λαρίσης και ο Άγιος Δημητριάδος. Το δεύτερο που θα θέλω να σας πω, και το περιμένετε όλοι, είναι ο απολογισμός του Γενικού Φιλοκτόχου Ταμείου. Γίνεται κάθε χρόνο. Θα σας πω λοιπόν έναν αριθμό ο οποίος φέτος δαπανήθηκε για τον παράγοντα άνθρωπο. 755.680 ευρώ. Αυτά δηλαδή για τον παράγοντα άνθρωπο. Είναι μόνο τα χρήματα τα οποία από το Γενικό Φιλόπτωχο της Μητροπόλεως μας προσφέρθηκαν. Σε αυτά δεν συμπεριλαμβάνονται ούτε τα ενοριακά φιλόπτωχα ταμεία, πολύ δε περισσότερο δεν συμπεριλαμβάνονται τα τρόφιμα, τα οποία μπορεί να πλησιάζουν ή και να ξεπερνούν τις 300.000 ευρώ, τα οποία μας δόθηκαν σε είδος, ζυμαρικά, λάδι, κρέατα, προκειμένου αυτή τη στιγμή να συντηρήσουμε τις 8 τράπεζες τροφίμων τις οποίες έχουμε, πάνω από 2.000 οικογένειες και τις 350 μερίδες που άλλοτε φτάνουν 400 μερίδες φαγητό κάθε μέρα στην τράπεζα της Αγάπης του Ιερού Μητροπολιτικού Ναού. Για όλα αυτά είμαι υπόχρεος απέναντι στο Θεό. Υπόχρεος απέναντι σε εσάς που με την καρδιά σας και από το ειστέρημά σας στηρίζετε το έργο της τοπικής μας εκκλησίας. Υπόχρεος εκείνους τους επωνύμους και ανωνύμους της πατρίδος μας, εδώ της ακριτικής μας περιοχής και του εξωτερικού, οι οποίοι μας συμπαρίστανται ποικιλοτρόπως. Χάρη σε αυτούς στηρίζεται το έργο της Μητροπόλεως. Γι' αυτό και άλλη φορά σας έχω πει, από μένα θα έχετε και την αγάπη μου και τις προσευχές μου τις καθημερινές και την καρδία μου. Ευχόμενος και υγεία να σας χαρίζει ο Θεός και κάθε καλό στη ζωή σας. Ευχαριστίες πολλές στους άρχοντες του τόπου μας. Εμείς Άγιοι Αρχιερείς εδώ είμαστε μία οικογένεια. Ένα σπιτικό. Ο ένας για τον άλλο. Έχουμε σαν σύνθημα στη ζωή μας αυτό το οποίο είχε ο φτωχός λαός μας, κύριε Δήμαρχε. Το ένα χέρι νύβει τ' άλλο και τα δυο το πρόσωπο. Όλοι μαζί. Και οι τοπικοί παράγοντες και οι άρχοντες και της πολιτείας και του στρατού και των σωμάτων ασφαλείας με τους δύο βουλευτάς της ακριτικής μας περιοχής. Όλη μια οικογένεια. Μαζί προσπαθούμε προκειμένου να βοηθήσουμε σήμερα τους συνανθρώπους μας. Ευχαριστίες πολλές στους προέδρους και τα μέλη των Γενικών Φιλοκτόχων Ταμείων, στους στενούς μου συνεργάτες, τους κληρικούς και τους λαϊκούς, τον Παπαθανάση που αγωνίζεται από το πρωί μέχρι το βράδυ και τη νύχτα την κάνει μέρα, τον Παπαλευτέρη που σηκώνει όλο το βάρος του Γενικού Φιλοκτόχου Ταμείου και όλους εκείνους που βρίσκονται μέσα στην τοπική μας εκκλησία και οι οποίοι προσφέρουν καθημερινά για την
ανακούφιση των αναξιοπαθούντων αδελφών μας, και τους λαϊκούς και τους κληρικούς και τον καθένα ξεχωριστά τις συνεργάτιδες ιδιαιτέρως τις εμνές μυροφόρες. Τους έλεγα Άγιοι Αρχιερείς όταν τους έβλεπα μέσα στο κατακαλά καιρό άλλοι να πάνε διακοπές και εκείνες να βρίσκονται στην κατασκήνωση και να τρέχει ο υδρότας από το πρόσωπό τους, τους έλεγα ότι αυτή την ώρα ο άγγελος τον οποίο έχουμε δίπλα μας θα σας σκουπίζει με ένα προσώψιο και θα παίρνει τον υδρότα σας αυτό και θα τον μεταφέρει στο θρόνο της Θείας Μεγαλοσύνης. Ο μισθός σας πολύς εν της ουρανής. Για όλους αυτούς τους συνεργάτες, για όλους αυτούς οι οποίοι προσφέρουν, θα ήθελα απόψε να τους εκφράσω και δημόσια την ευγνωμοσύνη μου και με ένα χειροκρότημα δικό σας να τους πω πόσο τους αγαπώ, πόσο τους σκέπτομαι και πόσο προσεύχομαι για αυτούς. Τον αγαπητό μου Ιορδάνη, πνευματικό μας παιδί εδώ, που και φέτος μας έδωσε την αίθουσα και στην οικογένειά του πολλές ευχές και πολλές ευλογίες. Τον ευχαριστώ και τον ευγνωμονώ. Το τρίτο που θα ήθελα να αναφέρω είναι λίγα λόγια από μία επιστολή την οποία μου έστειλε σήμερα το μεσημέρι και μάλιστα παρακάλεσε και τους Αγίους Αρχιερείς, μεταφέροντας την αγάπη του, ο Άγιος Πάρτης, να αναφέρω απόψε, γιατί δεν του δόθηκε η ευκαιρία, όπως είπε και ο πατήρ Αθανάσιος, να βρίσκεται ανάμεσά μας. Έπαθε μία βλάβη το αυτοκίνητό του στην Τραγάνα, έξω από τη Λαμία, δεν μπορούσε να βρει κάποιο τρόπο να επικοινωνήσει και να έρθει προς τα πάνω, γι' αυτό και πήρε ένα ταξί, έφτασε στην Αθήνα και από την Αθήνα με ένα άλλο αυτοκίνητο έφτασε στη Μητρόπολη του. Μου έστειλε λοιπόν ένα κείμενο, το οποίο θα ήθελα κάποια κομμάτια να αναγνώσω απόψε και το οποίο αναφέρεται στη μορφή του Μακαριστού Γρηγορίου. Ο ουρανοβάμων Παύλος, λέει ανάμεσα στα άλλα, ο πρώτος μετά τον ένα, ο Απόστολος των Εθνών και ιδρυτής της Εκκλησίας της Ελλάδος, μας προτρέπει με τον αθάνατο λόγο του που είναι γλυκύτερος υπερμέλη και κυρίων και αξιότερος υπερχρησίων και τοπάζιων, μνημονεύεται των ηγουμένων ημών. Να μνημονεύουμε, δηλαδή να φέρουμε στη μνήμη μας τους πνευματικούς μας πατέρες που μας μίλησαν για τον Χριστό, που μας αύξησαν την αγάπη μας για Αυτόν και έθρεψαν την πίστη μας με τον κρυστάλλινο ορθόδοξο λόγο τους και με το αγιασμένο παράδειγμά τους. Τους ανθρώπους που άγγιζαν τα κράσπεδα των ηματίων του Θεού. Είναι τιμή το μνημόσυνο για αυτές τις άγιες μορφές, είναι οφειλή για τα εμπνευσμένα συγγράμματά τους και τα θεολογικά τους κείμενα. Είναι όμως και ωφέλεια και τιμή και το μνημόσυνο, γιατί η ενάρετη βιωτική πολιτεία τους, δηλαδή το αγιασμένο παράδειγμά τους, ήταν μέσα μας πολύ στηρικτικό, ενισχυτικά και διδακτικά για την εποχή μας. Ανάμεσα σε αυτές τις προσωπικότητες συγκαταλέγεται και ο αείμνηστος Μητροπολίτης Καστορίας Γρηγόριος Παπουτσόπουλος, που βρίσκεται στην θριαμβεύουσα Εκκλησία των Πρωτοτόκων των εν ουρανής απογεγραμμένων. Ο αρχαίος σοφός λέει ότι είναι πολύ δύσκολο να επενέσεις με λόγια αυτόν που διακρίθηκε στα έργα. Αυτήν την δυσκολία νιώθω κι εγώ, ευρισκόμενος σε αυτήν την αίθουσα. Ο αείμνηστος ήταν άνθρωπος του Θεού. Τον στόλιζε μια αγάπη αφάνταστα μεγάλη προς τον Θεάνθρωπο και μια ασύνορη αγάπη χωρίς όρους και όρια προς τον άνθρωπο, γιατί είχε υιοθετήσει την εμπειρία των πατέρων της Εκκλησίας μας, ότι το περιεχόμενο της καρδιάς μας πρέπει να είναι ο Θεάνθρωπος και ο συνάνθρωπος. Θυμόταν τον Απόστολο Παύλο, τον οποίον ιδιαίτερα αγαπούσε και τις επιστολές του με ευλάβεια μελετούσε, που σε μια περιπετειώδη στιγμή, όταν κινδύνευε η ζωή του, έγραψε για τον στηριγμό μας. «Υπόντες το θέλημα του Θεού, γενέστο ησυχάσαμε». Αυτό εφήρμοσε στη ζωή του. Δίδασκε με πάθος τα αναρρύθμιτα παιδιά των κατηχητικών σχολείων, των κατασκηνώσεων, ότι η αρχή της αληθινής ζωής είναι ο φόβος του Θεού. Ο αείμνηστος ιεράρχης ήταν αόργητος, αλλά για θέματα παραδόσεως των ιερών κανόνων πίστεως και ορθοδοξίας έδειχνε τον σόφρον αθυμό του και ήταν ανυποχώρητος. Ήμουνα συνοδικός και εκείνος γραμματέας. Σε μια δύσκολη συνεδρίαση εδέχθη μια φραστική επίθεση
για τα πρακτικά της Συνόδου που έγραφε από έναν συνοδικό Μητροπολίτη που έκανε όλους μας να παγώσουμε. Εκείνος έμεινε ακίνητος, σοβαρός, λυπημένος βέβαια, αλλά χωρίς να αθρώσει λέξη. Θυμήθηκα εκείνη τη στιγμή τον Κύριό μας, που όταν τον κατηγορούσαν εκείνος σιωπούσε. Ο δε Ιησούς εσιώπα. Διατήρησε την ταπεινόφρονα σιωπή του και όταν ο επιπλήξας αρχιερεύς του ζήτησε συγγνώμη. Με άριστα το 10 έπαιρνε και με τόνο ως εξομολόγος, διακριτικός. Απαρνήθηκε τον εαυτό του, γι' αυτό και απέκτησε το χάρισμα να αναπαύει ανθρώπους κάθε ηλικίας και πνευματικής καταστάσεως. Θαύμαζα την πίστη του στο Θεό και την αγάπη του στην Εκκλησία που είναι η κυβωτός της σωτηρίας μας. Έμοιαζε με τα δέντρα που κάνουν πιο βαθιές τις ρίζες τους εκεί που φυσούν δυνατά οι αέρες για να μην ξεριζωθούν. Εκεί όμως που στεκόταν ο καθένας μας με δέος και θαυμασμό ήταν η όβια υπομονή του. Από 15 χρονών παιδί υπέφερε από δύσπνοια. Το βασανιστικό άσμα του στερούσε τη χαρά από τα παιδικά παιχνίδια και αργότερα τον δυσκόλευε στον πνευματικό του έργο. Όμως την κάθε κρίση την αντιμετώπισε με χαμόγελο για να μην λυπήσει τους ευσεβείς γονείς του, Κωνσταντίνο και Ειρήνη, την συνετή και ενάρετη αδελφή του Ευαγγελία, τον γέροντά του πατέρα Παντελεήμονα, μετέπειτα Μητροπολίτη Σάμου, τα πνευματικά του παιδιά και τους φίλους και ετοιμάζονταν για την καινούρια κρίση. Λυπόταν όχι γιατί υπέφερε, αλλά γιατί δεν μπορούσε να εκτελέσει τις υποχρεώσεις τις οποίες είχε πάντοτε κατά νου. Πίστευε ότι ο Θεός μας σώζει ή από το σταυρό της δοκιμασίας ή από την ασθένεια. Γι' αυτό και η προσευχή του ήταν: Κύριε, πάρε το σταυρό από πάνω μου για να είναι βαρύς. Αν όμως είναι το θέλημά σου να τον φέρω, γιατί είναι βαρύς, αν όμως είναι το θέλημά σου να τον φέρω μέχρι το τέλος, δώσ' μου τη δύναμη και την υπομονή να τον σηκώσω. Πίστευε ότι μετά από μια δαιμονική θύελλα έρχεται η θειεκή λιακάδα και υιοθετούσε απόλυτα ότι ένα δόξασι ο Θεός στη δοκιμασία είναι 100 φορές ανώτερο από το Κύριε ελέησον, όπως έλεγε ο Όσιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Όταν τον επισκέφθηκα την τελευταία φορά στο νοσοκομείο Υγεία, ύστερα από αρκετή και ενδιαφέρουσα συζήτηση μου είπε: «Δεν ζητώ πλέον τίποτα από το Θεό. Ήμουν άρρωστος από παιδί. Με βοήθησε να γίνω θεολόγος, κατηχητής, διάκονος, πρεσβύτερος και τόσα χρόνια Μητροπολίτης. Ας είναι δοξασμένο το όνομά του. Τον οικετεύω μόνο για τη σωτηρία μου. Τον παρακαλώ στην προσευχή μου και του λέω: πρόσκε στη ψυχή μου και λύτρωσε αυτή». Με ευλάβεια ακούμπησα τη σκέψη μου στην ευλογημένη και αγιασμένη μορφή του και πρόσφερα σε εσάς και στον εαυτό μου μερικές σταγόνες από την αξιοθαύμαστη βιωτή του και την πίστη μας σε αυτό, ιδιαίτερα και την πίστη μας σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε, έχετε την αγάπη μου και τις ευχές μου. Αυτό είναι το μήνυμα του Αγίου Σπάρτης, το οποίο μας απίφθινε μέσω του ίντερνετ και μέσω του φάξ που μου έστειλε αυτή την ομιλία του, κάποια κομμάτια τις οποίες διάβασα απόψε. Θα έχουμε την δυνατότητα να ακούσουμε τους Αγίους Αρχιερείς και τον Άγιο Λαρίσης και τον Άγιο Δημητριάδος, που με τον γλαφυρό λόγο τους και τον πνευματικό και στηρικτικό θα μας εισοδεύσουν απόψε στην αγιότητα αυτής της μεγάλης μορφής του μακαριστού ιεράρχου. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτή η εκδήλωση του Γενικού Φιλοπτόχου Ταμείου γίνεται 5 μέρες πριν από την οσία κοιμησή του. Σας ευχαριστώ και πάλι, σας καταθέτω την ευγνωμοσύνη μου και τον σεβασμό μου, Άγιοι Αρχιερείς, και σας παρακαλώ να εύχεστε για τον Ευτελή Μοιρακίσκο, τον διάδοχό του, να οδεύσει και εκείνος αυτή την οδό της αγιότητος, μήπως αποκτήσει μια σταγόνα αυτής της αγιότητος του τιμωμένου ιεράρχη. Σας ευχαριστώ και σας ευγνωμονώ μέσα από την καρδιά μου. Προχωρείται αυτό το βήμα
Σεβασμιότατε, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και εγώ και ο Άγιος Δημητριάδος, και διότι είχατε την έμπνευση και την ευγένεια να μας καλέσετε σε αυτή την ωραία εκδήλωση για αυτό το πολύ αγαπημένο πρόσωπο, και σας ευχαριστούμε που μας τιμάτε με αυτόν τον ιδιαίτερο τρόπο, αναφέρεστε συνέχεια σε εμάς και το θεωρούμε ιδιαίτερη τιμή και ευλογία. Είναι πολύ δύσκολο, σεβασμιότατοι αδελφοί μου, σεβασμιότατε αδελφέ μου, αγαπημένοι Άγιε Καστορίας, Κύριε Σεραφείμ, και σεβασμιότατε Άγιε αδελφέ, Άγιε Δημητριάδος, να σκιαγραφηθεί μια τέτοια μεγάλη εκκλησιαστική προσωπικότητα μέσα σε 2 φύλλα χαρτιού, και είναι αδικία πένες και γλώσσες αδόκιμες να γράφουν και να ομιλούν για πρόσωπα τέτοιου υψηλού πνευματικού βεληνικούς. Και είναι και ο ίδιος ο λόγος αδύνατος να φτάσει το εύρος και το μήκος και το ύψος ενός ανδρός, ζήσαντος επί της γης και προσφερθέντος ως διδάσκαλος πνευματικής βιωτής. Στην όμορφη Καστοριά απόψε, σε αυτήν εδώ τη Βυζαντινή Καθέδρα, με τους ευλαβείς και ειρηνικούς κατοίκους της, για να επενέσουμε έναν από τους ιεράρχες της, αυτόν που εμείς γνωρίσαμε, σαν μια εξαίρετη φωτεινή προσωπικότητα, έναν άνθρωπο του Θεού και πιστό θεράποντα των μυστηρίων της Εκκλησίας του, ένα μεγαλεπίβολο και μοναδικό πρόσωπο, ένα διδάσκαλο της πνεύμα της ζωής. Τον εζήσαμε εκ του σύνεγγυς και αυτό το θεωρούμε εξαιρετικό προνόμιο. Ήταν γνωστός στα χρόνια μας σαν ένας καλός κληρικός της Ιεράς Μητροπόλεως Πειραιώς. Το καλό του όνομα περιέτρεχε τότε όλο το γνωστό εκκλησιαστικό περιβάλλον. Από την εξωτερική του εμφάνιση ελάμβανε στην πληροφορία της πνευματικότητος του ανδρός. Η καλοσύνη του διεχέεται σε όλη την ύπαρξή του και ήταν το εξαίρετο στοιχείο του ευγενούς χαρακτήρος του. Η ηρεμία του προσώπου του, η αξιοπρεπή στάση του, η ανεπιτίδευτη συμπεριφορά του κατεδείκνυαν την αγιότητα του κληρικού αυτού. Η φιλανθρωπία του έφτανε στα όρια της θυσίας, ταπεινός και πράος. Κανένα λόγο αργό δεν θα άκουγες από το μελίδητο στόμα του. Ό,τι λέμε το λέμε με τα λόγου γνώσεως. Ο ακικόαμεν, ο εωράκαμεν, ο εθεασάμεθα και εχείρες ημών εψηλάφισαν, αυτό μαρτυρούμεν. Ένα εξαίρετο και πολυθάλαντο πρόσωπο, εκοσμημένο με 1000 χάρες, περιέκρυβε επιμελώς τα χαρίσματά του, αλλά αυτά από μόνα τους επληροφορούσαν ότι δεν υπάρχουν στο πρόσωπο αυτό. Ήξερε την ελληνική γλώσσα ως ο νουδής, διότι συνυπηρετήσαμε σαν γραμματής της Ιεράς Συνόδου και μπορώ να το ξέρω αυτό. Ήξερε να γράφει και έγραφε ανώνυμα άρθρα στο περιοδικό του αηδήμου γέροντός του, του Μητροπολίτου Σάμου Παντελεήμονος, του οποίου περιοδικού είχε την όλη επιμέλεια. Είχε το χάρισμα να ζωγραφίζει, να σχεδιάζει, να στολίζει τα κείμενά του με διάφορα μοτίβ, με παλαιοχριστιανικό χαρακτήρα. Ήταν δεινός ομιλητής και καλλιεργούσε και το γραπτό κήρυγμα. Ήξερε να συνδιαλέγεται και να επικοινωνεί με ένα μοναδικό τρόπο, διότι πρώτα έβαζε την αγάπη και τιμούσε το πρόσωπο με το οποίο συνδιαλέγεται. Ήξερε και ξένες γλώσσες, αλλά αυτό το περιέκρυβε. Διαπιστώσαμε
στο γραφείο όπου συνεργαστήκαμε και με τον πατέρα Κωνσταντίνο Καραϊσαρίδη, ότι ήξερε αγγλικά και καταλάβαινε και τα γαλλικά. Είχε μέσα του την αγνή φιλανθρωπία, την άδολη και θυσιαστική. Πόσες φορές ερχόταν άυπνος το πρωί επειδή είχε ξενυχτήσει στο προσκεφάλι ενός πνευματικού του παιδιού. Πόσες φορές ερχόταν με πονοκεφάλους επειδή είχε εξομολογήσει ως τα μεσάνυχτα. Πόσες φορές πήγαμε μαζί να φάμε με τα παιδιά του ορφανοτροφείου του Λυτρωτή για να χαρούν τα παιδιά και να αστιευτεί και να παίξει μαζί τους, και αυτή την επίσκεψή του την θεωρούσαν χαρά μεγάλη και πανηγύρι. Πόσες φορές δεν πήγαμε περιπάτου στα βίλια, στην κατασκήνωση, έχοντας μαζί μας στελέχη αυτού του έργου. Πόσα ξενύχτια για εξομολόγηση στο γυροκομείο του Λυτρωτή στον Πειραιά. Πόσες έννοιες για το μοναστήρι του στον Πόρο, με τι λακτάρα έφευγε για τον Άγιο Νεκτάριο για να εξομολογεί 3 ημέρες συνέχεια, όσο διαρκούσε το πανηγύρι στην Αίγινα, και αυτό γινόταν 2 φορές το χρόνο. Με τι χαρά έφευγε για τη Σύρο, την πατρίδα του, και για τη μεγαλόχαρη της Τίνου. Πόσα παιδιά από το υποτροφείο της Αποστολικής Διακονίας δεν τον μετέφεραν, τον έφερναν και τον πήγαιναν όταν ήταν διευθυντής εκεί. Με πόση στοργή περιέβαλε αυτός, τα περιέβαλε αυτός και με πόσο σεβασμό τον αντιμετώπιζαν αυτά. Πόσα πνευματοπαίδια του δεν ερχόντουσαν στο γραφείο να τον δουν, να τον συμβουλευτούν, και πόσα δεν τον απασχολούσαν στο τηλέφωνο. Ο μακαριστός Μητροπολίτης Σύρου, Δωρόθεος, ο οποίος τον υπεραγαπούσε, χαριτολογώντας πολλές φορές και μιμούμενος τη φωνή του, την απαλή και ζεστή φωνή του, έλεγε χαρακτηριστικές εκφράσεις, αυτές που άκουγε να λέει στα πνευματικά του παιδιά από το τηλέφωνο ο αείμνηστος Γρηγόριος. Χριστός Ανέστη, τι κάνετε, νηστεύσατε, προσευχηθήκατε? Και αυτός γελούσε και χαιρόταν. Πόσο σεβασμό έτρεφε στο πνευματικό του τον Άγιο Σάμο Παντελεήμονα, και πόση αγάπη στον παππού, τον πατέρα Αγαθάγγελο Μιχαηλίδη, τον πνευματικό προπάπο πολλών. Πόσες φορές δεν με είχε πάρει μαζί του για να δω το γέροντα σε ένα από τα φιλόξενα σπίτια της ευρείας πνευματικής τους οικογένειας, για να δω κι εγώ το γέροντα, να χαρώ και να πάρω την ευχή του. Είχε γερές ρίζες ο αείδημος, άριστες οικογενειακές και πνευματικές καταβολές, αλλά κυρίως ξεχώριζε ο ίδιος σαν πρόσωπα. Τον είχε διαλέξει ο Θεός, ήταν ολοφάνερο. Όταν πρωτοαρρώστησε και έσπεψα από τη Σαλαμίνα να πάω να τον δω, μου είχε πει συνταρακτικά λόγια, υποθήκες πνευματικές, συμβουλές που έδειχναν το μεγαλείο του και τον ανεδείκνυαν από τότε πρόσωπο θεούμενο. Εγώ, Πάτερ Ιγνάτιε, μου είπε στο τέλος, ήμουν από παιδί φιλάστενος. Από το δημοτικό σχολείο ήδη έκανα μαθήματα, επειδή κρύωνα και ερχόντουσαν οι φίλοι μου και μου δείχναν τα μαθήματα στο σπίτι. Και αργότερα, πάντα ευαίσθητη ήταν η υγεία μου. Δοξάζω το Θεό και για αυτές τις επισκέψεις του. Αλλά όπως ξέρεις, τα έτη του ανθρώπου εβδομήκοντα, και όταν είναι ενδυναστείες ογδοήκοντα, θα δε πλέον κόπος και πόνος. Εγώ λοιπόν που πλησιάζω τα εβδομήκοντα, το διαισθάνομαι. Έρχεται η ώρα μου. Δεν ήμουν ποτέ ενδυναστείες. Ήταν όμως ενδυναστείες πνευματικές, και αυτό ήταν που το εξασφάλιζε την άνευ ηλικία ζωή, την αγύρο μακαριότητα. Νομίζω ότι ο Γρηγόριος είχε έντονη την αίσθηση της παρουσίας του Θεού στη ζωή του.
προρώμην των Κύριων ενώπιόν μου διαπαντός ήταν το βίωμά του. Εκεί που εμείς κοντόφθαλμα βλέπαμε στο γραφείο ανθρώπους ενοχλητικούς και απαιτητικούς, ανεδείς και κακόβουλους, αυτός έβλεπε ασθενείς, πεινασμένους, αδικημένους, πονεμένους. Σταχυολογώ μόνο 2 γεγονότα να σας πω. Θυμάμαι μια φορά που είχε έρθει κάποιος άνθρωπος με ανάρμοστη συμπεριφορά στο γραφείο μας και μας έβριζε. Εμείς τον συνετίζαμε και τον απειλούσαμε και ο Γρηγόριος έτρεξε και έβαλε σε ένα ποτήρι νερό και ζάχαρη και του το έδωσε και το ήπιε. Είχε πάθει υποβλικαιμία και παραφερόταν. Μόλις το ανέβηκε το ζάχαρο, κάθισε κάτω, ηματισμένος και σοφρονών και μας ζητούσε συγγνώμη. Εμείς δεν βλέπαμε τον συνάνθρωπό μας σαν πάσχοντα, αλλά σαν αντιτιθέμενο. Αυτός με ποιο χάρισμα άραγε διέβλεπε την αλήθεια. Μια φορά πάλι είχε έρθει στο γραφείο μας μια μοναχή που μας είπε ότι ερχόταν από κάποιο νησί και είχε ταξιδέψει όλη τη νύχτα. Εμείς τη βλέπαμε με δισταγμό και προκατάληψη, γιατί δεν καταλαβαίναμε τι ζητούσε στο γραφείο και ο Γρηγόριος της προέτεινε την τυρόπιτά του που ήταν πάνω στο γραφείο του και αυτή την έφαγε με βουλημία. «Γερόντισα πεινάς», της είπαμε όλοι μετά, «θέλεις και κάτι άλλο?» Και της δώσαμε και τόστ και σάντουιτς και τα έφαγε και στο τέλος μας εξομολογήθηκε ότι πεινούσε. Και πού αλλού να πήγαινα? Στους ιερείς. Ο Γρηγόριος τα βλέπε αλλιώς. Έβαζε τον καλό λογισμό. Έβαζε τον καλό λογισμό φρουρό να φυλάει το νου του και την καρδιά του. Πορευόταν με καλούς λογισμούς. Πολλά πουλιά πετούν γύρω μας, όπως λέει ένας ασκητής. Θα τα αφήσω όλα να κάνουν φωλιά μέσα μου? Πολλοί λογισμοί έρχονται. Ποιον όμως θα διαλέξω? Αυτός διάλεγε τον καλό, τον Άγιο λογισμό. Με αυτόν πορευόταν και έφτασε στον αγιασμό. Πόσο μας τύχησε τότε ο θάνατός του, ο αποχωρισμός αυτός, από αυτόν που προσφερόταν σαν αληθινός, μοναδικός, ανεπανάληπτος φίλος και αδελφός. Εγώ έπαιρνα κάθε μέρα ταξί από το πέραμα ως την Ιερά Σύνοδο. Σκεπτόταν πόσα ξόδευα. Γι' αυτό όταν φεύγαμε ερχόταν μαζί μου και ως το σπίτι του που ήταν πολύ κοντά στο πέραμα, στην Αμφιάλη έμενε τότε όπως ξέρετε, μου έδινε τα χρήματα που είχε γράψει το ταξί έως εκεί, για να με συνδράμει στα έξοδα. Αντιδρούσα, αλλά αυτός είχε μια πειθό που αφόπλιζε και όταν έγινε επίσκοπος και ερχόταν στην Ιερά Σύνοδο με το αυτοκίνητο της Μητροπόλεως Καστορίας, με οδηγό το Γιάννη, νεαρό τότε, με έπαιρνε μαζί του και αυτός κατέβαινε στο σπίτι του και παρακαλούσε το Γιάννη να με πάει ως το πέραμα. Και ο Γιάννης πρόθυμα με πήγαινε ως εκεί και γύριζε. Ζούσε και αυτός τότε τον ενθουσιασμό της συναναστροφής με έναν Άγιο Επίσκοπο. Μια φορά που ήρθα στην Καστοριά και έφτασε εδώ γύρω στις 11 το πρωί, ο Γρηγόριος είχε βάλει πλυντήριο και έπλαινε τα ασπρόλουχά του. Τα χάσα όταν είδα επίσκοπο να πλένει μόνος του τα ρούχα του. Το θεώρησα υπερβολή. Άλλος τόσο έλαβα ένα μάθημα μοναδικό. Μέχρι τώρα έχω επαφή με πολλά από τα πνευματικά του παιδιά και αυτό το χαίρομαι. Θυμάμαι την καλή του μητέρα, την αφοσιωμένη αδελφή του, την στυλοβάτη του ορφανοτροφείου τους, θυμάμαι πρόσωπα τα οποία τον τιμούσαν και τον αγαπούσαν. Τίποτε περισσότερο ας μην πούμε, να τον ευχαριστήσουμε μόνο για ό,τι μας προσέφερε, για το μοναδικό του παράδειγμα,
ότι τύπος εγένετο ημίν της πάσιν. Κι ας τον μακαρίσουμε για τις ευθείες τρίβους, τις οποίες επορεύθη και τις οποίες μας υποδεικνύει. Να ευχαριστήσουμε τον Κύριο της δόξης που μας έδωσε έναν τέτοιο Άγιο φίλο και αδελφό. Αδελφοί μου, θα ήθελα να σας πω ότι πάρα πολλές φορές προσπαθούσε να μας διδάξει πώς να αγαπάμε τους συνανθρώπους μας και με διακριτικότητα, γιατί δεν ήθελε να κάνει το δάσκαλο όπως ξέρετε. Ξέρετε πολύ καλά, αδελφοί μου, ότι ο Μέγας Μωυσής όταν έφτασε 40 χρονών και πήγε στη γη Μαδιάμ, εκεί πέρα νυμφεύτηκε τη Σεφόρα, την κόρη του Ιωθώρου, του ιερέως, και απέκτησε από αυτήν 2 παιδιά και ονόμασε τα παιδιά του, τον ένα τον ονόμασε Γυρσέμ και τον άλλον Ελιέζερ. Τον ένα τον ονόμασε Γυρσέμ, που σημαίνει πάρικος ημί εν γη αλωτρία. Είμαι ξένος σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Είμαι ξένος σε αυτόν τον κόσμο, πρέπει να σκέπτεται ο καθένας μας, και είναι νόμος του Θεού. Και τον άλλο τον ονόμασε Ελιέζερ, που σημαίνει ότι ο Θεός είναι μαζί μου. Και επειδή ένιωθε ισχυρό το φίλτρο της αγάπης προς τα παιδιά του ο Μωυσής, αισθανόταν ότι πρέπει να έχει όρους και νόμους στη ζωή του. Ακόμη δεν είχε λάβει τον νόμο ο λαός του Θεού και ζούσε σύμφωνα με αυτό τον νόμο. Και κάθε φορά που έβλεπε τα παιδιά του κατάματα, θυμόταν αυτό, τον νόμο του Θεού, ότι είναι πάρικος και ξένος σε αυτόν τον κόσμο και ότι ο Θεός είναι μαζί του. Δηλαδή αυτό εκεί, το ισχυρό φίλτρο, ο Γρηγόριος έλεγε επί των Κύριων θερμότερων φίλτρων χρεωστούμε. Αυτό δηλαδή που λέμε στους αναβαθμούς. Κάθε άνθρωπος δίπλα μας είναι εικόνα του Θεού. Κάθε άνθρωπος δίπλα μας είναι ο Θεός. Και στο πρόσωπο του κάθε ενός δίπλα μας πρέπει να βλέπουμε το Θεό. Αυτό το είχε επιτύχει. Αδελφοί μου, εσείς ξέρετε ότι και ο Μέγας Μακεδονομάχος, ο δικός σας εδώ ήρωας, ο Άγιος της πατρίδος μας, ο Παύλος Μελάς, το ίδιο έκανε περίπου. Το ίδιο έκανε ο Παύλος Μελάς. Είχε 2 παιδιά, θυσιαζόταν για την πατρίδα. Είχε 2 παιδιά. Το ένα παιδί το έλεγαν Μιχαήλ και το λέγανε χαϊδευτικά Μίκη, και το κορίτσι του το λέγανε Ζωή και το λέγανε χαϊδευτικά Ζέζα. Και όταν του είπαν ποιο όνομα να δώσουμε εδώ σαν όνομα, σαν ψευδόνυμο δικό σου εδώ στη στρατηγική μας, είπε Μίκη Ζέζας. Είπε δηλαδή τα ονόματα των παιδιών του. Τα ονόματα των παιδιών. Στα παιδιά μας οφείλουμε πολλά. Ο Γρηγόριος θεωρούσε όλο τον κόσμο παιδιά του. Ο Γρηγόριος το ζούσε έντονα αυτό. Και αν δεν μας προβληματίζει αυτό το φίλτρο, αυτή η αγάπη προς τα παιδιά μας, δεν θα μπορούμε να τηρούμε τον νόμο του Θεού. Είναι σαν να μας λέει δηλαδή ο Γρηγόριος απόψε, επί των Κύριων θερμότερων φίλτρων χρεωστούμε. Αγαπάμε τα παιδιά μας. Αγαπάμε τα παιδιά μας σημαίνει να είμαστε συνεπείς άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο. Αγαπάμε τα παιδιά μας σημαίνει να είμαστε οι άνθρωποι οι οποίοι τους αφήνουμε πίσω το καλό μας όνομα, το καλό μας παράδειγμα, το πόνο μας και την αγωνία μας για αυτά. Τους αφήνουμε πίσω μας το πνεύμα το θυσιαστικό, αυτό το οποίο διακατήχε
το Μέγα Μωυσή και από την ιστορία μας το μεγάλο μας Μακεδονομάχο και τον κάθε ένα άνθρωπο ο οποίος έζησε με συνέπεια σε αυτόν εδώ τον κόσμο, όπως ο Γρηγόριος, ο Μητροπολίτης Καστορίας, για τον οποίο θα μπορούσα να σας μιλούσα έως το πρωί. Και όλων των πόλεων και των χωριών της Μητροπόλεως μας, όπου και αν είναι. Ποτέ μην απελπίζονται για τίποτε, ο Χριστός είναι πάντα μαζί μας. Και ας φροντίζουμε κι εμείς να είμαστε πάντα μαζί με τον Χριστό. Και αν κανείς συναντάει καμιά μεγάλη δυσκολία, δεν θα είναι κουραστικό και ενοχλητικό να απευθύνεται στην Ιερά Μητρόπολη και η Ιερά Μητρόπολη, αν μπορεί, όσο μπορεί, να συμπαρασταθεί και να βοηθήσει τους ανθρώπους. Πάντως, κανείς μας δεν δικαιολογείται να απογοητεύεται και να απελπίζεται από την ζωή, έστω και αν διαπιστώνει ότι ο ίδιος κάνει σφάλματα και ότι ο ίδιος προσπαθεί να διορθωθεί και δεν το κατορθώνει. Εντολήν και νυν δίδομη ημίν ή να αγαπάτε αλλήλους. Καινούργια εντολή σας δίνω, είπε ο Κύριος, την εντολή να έχετε μεταξύ σας ο ένας προς τον άλλον, ο ένας προς όλους και όλοι και ο καθένας προς τον κάθε ένα και προς όλους να έχετε αγάπη. Πράγματι, αδελφοί μου, η εντολή της αγάπης αυτή ήταν άγνωστη σε όλο τον κόσμο, ακόμα και στους Ιουδαίους που είχαν δεχθεί τις 10 εντολές του Θεού. Πολύ σωστά ο Τζοβάνι Παπίνη στο βιβλίο του Ιστορία του Χριστού σημειώνει ότι ο νόμος ο Μωσαϊκός έδινε συμβουλές τι αγάπη να δείχνει ο Ιουδαίος των Ιουδαίων, τι είδους αγάπη να δείχνει ο Κύριος προς τον δούλο, τι είδους αγάπη να δείχνει ο άνθρωπος προς τα ζώα του, αλλά για αγάπη προς αλλήλους δεν μιλούσε. Αντίθετα, έλεγε αγαπήσεις τον πλησίον σου και μισήσεις τον εχθρόν σου. Να αγαπάς τον δικό σου άνθρωπο, τον ομοεθνή σου, τον συγγενή σου, τον φίλο σου, αυτόν που κατάγεται από την ίδια οικογένεια και το ίδιο έθνος, αλλά να μισείς τους εχθρούς σου. Αυτό ο Χριστός μας όμως δεν το διδάσκει, αδελφοί μου. Γι' αυτό είναι καινούργια η εντολή της αγάπης του. Αυτή λοιπόν η καινούργια εντολή της αγάπης, αφού πρέπει να επικρατεί σε όλους τους ανθρώπους, ιδιαίτερα πρέπει να κυριαρχεί μεταξύ των μελών του σώματος του Χριστού, δηλαδή ανάμεσα σε εμάς. Οι Ιουδαίοι, όπως ξέρετε, πολλές φορές ζητούσαν από τον Χριστό μια απόδειξη της θεότητός του. Τους έλεγε εκείνος ότι είμαι απεσταλμένος του Θεού και δεν τον παρεδέχονται. Έβλεπαν τα θαύματά του και δεν ήθελαν να το ομολογήσουν. Άκουγαν την διδασκαλία του και δεν ήθελαν να την αποδεχθούν, μόλον ότι έβλεπαν ότι ουδέποτε ελάλησε άνθρωπος ως ούτως ο άνθρωπος, καθώς είχαν ομολογήσει κάποτε οι υπηρέτες των αρχιερέων, και μόλον ότι άλλες φορές ομολογούσαν ότι ουδέποτε ούτως εγένετο, δηλαδή ποτέ δεν ξανάγιναν τέτοια θαύματα. Εν τούτοις, οι άρχοντες του λαού των Ιουδαίων δεν ήθελαν να παραδεχτούν τον Χριστό και πολλές φορές ζητούσαν να τους δείξει σημείο, δηλαδή ένα θαύμα. Και όταν έλεγαν ένα θαύμα, δεν εννοούσαν να αναστήσει κανένα νεκρό, που βέβαια ήταν δύσκολο και το είδαν ότι το είχε κάνει, ούτε να κάνει έναν παράλυτο να περπατάει, ούτε έναν εκγενετής τυφλό να αποκτήσει το φως του. Αυτοί ήθελαν ένα θαύμα από τον ουρανό, δηλαδή κάποιο σημαντικό και καταπληκτικό σημάδι.
είπονουν αυτό. Είπαν λοιπόν στον Ιησού, η αδερφή του και η μητέρα. Σύ σημείων ή να είδομεν και πιστεύσομεν σοι, τι εργάζει, τι κάνεις εσύ, του λένε. Ποιο σημείο κάνεις εσύ, ποιο μεγάλο θαύμα κάνεις εσύ, ώστε να το δούμε και να πιστέψουμε, τι εργάζεσαι, τι έργο έχεις κατορθώσει. Αυτό είναι γραμμένο, αδελφοί μου, στο 6ο κεφάλαιο κατά Ιωάννη Αγίου Ευαγγελίου, στον στίχο 30. Και του λένε ακόμη, οι πατέρες ημών το μάνα έφαγον εν τη ερήμο, καθώς εστί γεγραμμένον άρτον εκ του ουρανού έδωκεν αυτής φαγήν. Ραδιοφωνικός σταθμός. Εσύ λοιπόν τι θαυμαστό κάνεις? Για τους πατέρες μας και τους προγόνους μας ξέρουμε ότι έφαγαν το μάνα στην έρημο. Το μάνα στην έρημο, θυμάστε, εταξίδευαν μέρα νύχτα επί 40 χρόνια για να φτάσουν από την Αίγυπτο μέχρι την Παλαιστίνη, μέχρι την περιοχή της Ιερουσαλήμ. 40 χρόνια. Υπερβολικό το ταξίδι αυτό. Σημάδι ότι είχαν πάρει σωστά το δρόμο τους. Διότι δεν είναι τόσο μακρινή η πορεία ώστε να θέλει κανείς 40 χρόνια να φτάσει. Βέβαια, το ταξίδι τους δεν ήταν μια πεζοπορία συνεχής. Έφυγαν οι Ιουδαίοι μαζί με τα υπάρχοντά τους, μαζί με τα κοπάδια τους, μαζί με τους και όλα τα υπάρχοντά τους. Και επομένως κάθε τόσο έπρεπε να κάνουν ένα ταξίδι, να σταθμεύσουν κάπου, να στήσουν τις σκηνές τους, να εγκατασταθούν, να μείνουν λίγες μέρες και πάλι να αρχίσουν το ταξίδι και ούτω καθεξής. Στο μεταξύ, κατά τη διάρκεια της διαδρομής, συνάντησαν πολλούς εχθρούς, έδιναν μάχες και έκαναν αγώνες για να κυριεύσουν πόλεις και μετά να προχωρήσουν. Όλα αυτά ήταν καθυστερήσεις. Καθυστερήσεις τις οποίες είχε επιτρέψει ο Θεός, διότι ο Θεός για τιμωρία τους, λόγω των ασθενειών τους, είχε πει ότι αυτοί οι άνθρωποι που βγήκαν από την Αίγυπτο δεν θα δουν την Ιερουσαλήμ. Και έτσι τον μακαριστό γέροντα Αμβρόσιο, ηγούμενο Μονής των Αγίων Αναργύρων. Η οικογένειά τους, οι ίδιοι πέθαναν στα 47 χρόνια. Φανταστείτε πόσοι άνθρωποι πέθαναν και δεν αξιώθηκαν να φτάσουν στα Ιεροσόλυμα. Και μπήκαν στα Ιεροσόλυμα τα παιδιά τους και τα εγγόνια τους. Λένε λοιπόν τώρα οι Ιουδαίοι ότι οι πατέρες μας έφαγαν το μάνα στην έρημο. Διότι όταν έφτασαν σε μια εποχή και σε μια περιοχή της ερήμου του Σινά, που εκεί δεν υπήρχε τίποτα να βλαστάνει και δεν μπορούσαν να βρουν από πουθενά να αγοράσουν τίποτα, άρχισαν να διαμαρτύρονται εναντίον του Μωυσέως, ότι μας έφερες εδώ να πεθάνουμε από την πείνα και δεν μας άφηνε στην Αίγυπτο, που εκεί είχαμε τα πράσα και τα κρομίδια και τα σκόρδα και δεν μας έλειπε τίποτε, να τρώγαμε εκεί. Κόβε την πίτα μαζί με το Γιάννη, να παίρνει φλουρί ο Γιάννης. Και ο Μωυσής, κατανοώντας την διαμαρτυρία με τον Πατριάρχη Ιεροσολύμου, ύψωσε τα χέρια του στον Θεό και προσευχήθηκε και ζήτησε θεία βοήθεια. Και του είπε, Κύριε, εσύ με διέταξες να πάρω τον λαό σου από την γη της Αιγύπτου και να τον οδηγήσω στην χώρα την οποία εσύ μας έχεις υποσχεθεί. Τώρα θα με αφήσεις έτσι και τον λαό σου βοήθη. Και ο Θεός διέταξε, ώστε κάθε πρωί που ξυπνούσαν οι Εβραίοι έβρισκαν την έρημο στρωμένη από μάνα. Μικρούς λευκούς κόκκους, τους οποίους έπαιρναν και έτρωγαν και ήταν τόσο θρεπτικοί, ώστε μπορούσε να αντικαταστήσει αυτό το είδος της βροχής που έπεφτε σαν δροσοσταλίδες. Αυτοί οι κόκκοι μπορούσαν να αντικαταστήσουν το καθημερινό τους ψωμί. Και το βράδυ προς το εσπέρας ερχόντουσαν κοπάδια τα ορτίκια, τόσα πολλά μέσα στην έρημο, ώστε με μια κίνηση μονάχα τα πιάναν με τα χέρια τους οι Ιουδαίοι και έτσι μπορούσαν να έχουν το πρωί άρτο, δηλαδή το μάνα, και το βράδυ ορτίκια, το κρέας τους. Να λοιπόν λένε, οι πατέρες μας είχαν ένα θαυμαστό γεγονός που είδαν εκ μέρους του Θεού. Εσύ τι θαυμαστό γεγονός κάνεις? Και γι' αυτό το θέμα του μάνα είναι γραμμένο στον Ψαλμό ότι ο Θεός
άρτον εκ του ουρανού έδωκεν αυτής φαγήν, διότι αυτό το μάνα δεν ευλάστανε ανεβαίνοντας προς την Ομόνια. Έπεφτε από τον ουρανό, σαν βροχή. Και ο Χριστός τι θα απαντάει, είπενουν αυτής. Είπε λοιπόν σε αυτούς ο Ιησούς, αμήν αμήν λέγω ημίν, ου Μωυσής δέδωκεν ημίν τον άρτον εκ του ουρανού, αλλά ο πατήρ μου δίδωσιν ημίν τον άρτον εκ του ουρανού των αληθινών. Συνταξιακή λέγω, λέγει ο Ιησούς, ότι δεν έδωσε ο Μωυσής στους πατέρες σας τον άρτο, το μάνα εκ του ουρανού, με την προσευχή του, αλλά ο πατέρας μου ο ουράνιος είναι εκείνος που δίνει σε εσάς τον άρτο, τον ουράνιο, τον αληθινό. Ένιγμα τώρα αρχίζει μπροστά στους Ιουδαίους. Εμείς ξέρουμε πως μόνο το μάνα είχε δώσει ο Θεός στους προπάτορες μας. Για ποιον άρτο τώρα μας μιλάει ο Ιησούς? Και ο Ιησούς βέβαια δεν σταματάει εκεί, αλλά σπέβει να τους εξηγεί. Ο γάρ άρτος του Θεού εστί ο καταβαίνων εκ του ουρανού και ζωήν διδούς στον κόσμο. Διότι ο πραγματικός άρτος του Θεού δεν είναι το μάνα, αλλά είναι αυτός ο οποίος κατέβηκε από τον ουρανό και δίνει ζωή στον κόσμο. Τι εννοούσε, αδελφοί μου? Εμείς το καταλαβαίνουμε. Εννοούσε ασφαλώς τον ίδιο τον εαυτό του ο Κύριος. Αλλά οι Εβραίοι δεν το κατάλαβαν. Και γι' αυτό είπαν προς αυτόν. Είπαν λοιπόν προς αυτόν. Κύριε, πάντοτε δώσει μην τον άρτον τούτον. Κύριε, πάντοτε δώσει μας αυτόν τον άρτον. Όπως δηλαδή στην έρημο οι πατέρες μας κάθε μέρα έβρισκαν στο έδαφος ρηχμένο το μάνα, έτσι και εσύ δίνε μας κάθε μέρα από αυτό το ψωμί. Και εννοούσαν ότι θα πάρουν ψωμί άρτον. Όμως ο Ιησούς τους εξηγεί. Έκθεση, γούνασε. Είπε δε αυτής ο Ιησούς, εγώ είμαι ο άρτος της ζωής. Ο ερχόμενος προς με μου θα έρθει ασφαλώς η μέρα, αγαπητοί αδελφοί μου, που θα χωριστούμε. Θα έρθει η μέρα κατά την οποία ο Θεός θα μας καλέσει κοντά του. Είναι όμορφο πράγμα όμως όταν φεύγει κανείς για έναν άλλο κόσμο, για μια άλλη ζωή και αφήνει πίσω του, όπως λέγει ο Άγιος Ιωάννης Ευαγγελιστής στην επιστολή του, τέκνα εν υπακοή, όταν βλέπει ότι πίσω του αφήνει το μέγα μήνυμα πρόσωπα, μαθητές του Χριστού, παιδιά του Χριστού, που ξέρουν να υπακούουν στην φωνή της Εκκλησίας του. Είναι όμορφο πράγμα αν ο Θεός εμένα ή και τους άλλους ιερείς μας αξιώσει να παρουσιαστούμε ενώπιον του κριτηρίου του κατά την ημέρα της κρίσεως και να μπορούμε να πούμε τον λόγο τον οποίο λέγει ο προφήτης, «Ιδού εγώ και τα παιδεία άμοι έδωκεν ο Θεός». Να, μπροστά στον Θεό βρίσκομαι εγώ και τα παιδιά που ο Θεός μου έδωκε. Με την ημετέρα του την ημέρα της εκλογής. Ο Άγιος Απόστολος Παύλος σε μια επιστολή του, αν θυμούμε καλά, προς Κορινθίους, γράφει και λέγει ότι «Η σφραγής της εμείς αποστολής ημίσεστε εν Κυρίω». Δηλαδή η σφραγίδα του έργου μου, και ξέρετε ένα έγγραφο με την σφραγίδα αποκτά την εγκυρότητα. Ένα έγγραφο αν έχει επάνω την φίρμα ενός Υπουργείου ή μιας Μητροπόλεως που το εκδίδει και από κάτω να έχει και μια υπογραφή του Υπουργού ή του Μητροπολίτου, δεν έχει τόση εγκυρότητα όσο όσοι έχει όταν φέρει και τη σφραγίδα. Η σφραγίδα λοιπόν, λέγει, της εμείς αποστολής, η σφραγίδα του έργου μου, η σφραγίδα του Ευαγγελικού κηρύγματος το οποίο έκανα στην διάρκεια των αποστολικών μου χρόνων, ημίσαστε εν Κυρίω. Εσείς είσαστε αγαπητά μου παιδιά, λέγει ο Απόστολος Παύλος.
Μπροστά στον Κύριο, εσείς είσαστε η επισφράγιση του έργου μου. Εάν εσείς βαδίζετε όπως θέλει ο Θεός, εάν εσείς φροντίσετε να είναι αγία και τελεία η ζωή σας, εάν εσείς μένετε πιστοί και ενωμένοι με τον Κύριο και μεταξύ σας, εάν ανάμεσά σας καλλιεργείται η αγάπη και επικρατεί ο Κύριος, εάν στην καρδιά σας, στην σκέψη σας, στα έργα σας υπάρχει έκδηλη η χάρις του Κυρίου, αυτό είναι η σφραγίδα για μένα. Η μέρα της χειροτονίας. Θα μπορέσω επομένως την ημέρα της κρίσεως να καυχηθώ και να πω, Κύριε, δεν εκοπίασα ματέως και ουκ εις κενών έδραμων. Δεν έτρεξα στο κενό και χωρίς σκοπό και χωρίς τέρμα. Ήξερα γιατί έτρεχα και ήξερα γιατί αγωνιζόμουν, έκανα προσπάθεια δηλαδή που απέδωσε καρπούς. Αυτό εννοούσε ο Απόστολος Παύλος και αυτό, αγαπητοί αδελφοί μου, αισθανόμαστε και εμείς σαν πολύ μικροί οι υπηρέτες του Θείου Έργου και της Εκκλησίας μας. Το ίδιο αισθανόμαστε και εμείς όταν βλέπουμε ότι οι χριστιανοί μας βαδίζουν τον δρόμο του Κυρίου. Ιερά Μητρόπολη Πειραιώς, την ημέρα που χειροτονήθηκε το τραπέζι που παρέδεσε η Ιερά Μητρόπολη ο γέροντας Καλίνικος. Και τι άλλο θέλω καλύτερο, εμείς το ζει Χριστός και το αποφανεί κέρδος. Για μένα ζωή είναι ο Χριστός. Και θάνατος, κέρδος είναι και αυτός. Ας έρθει ό,τι ώρα να είναι. Διότι όσο πιο γρήγορα έχει ο θάνατος, τόσο πιο γρήγορα θα δεχτώ πρόσωπο με πρόσωπο. Από τη Μονή Διονυσίου οι πατέρες που φέραν τα Άγια Λείψανα. Άρα, όσο πιο γρήγορα δηλώσεις για το Γερμανό Καραβαγγέλη. Γιατί θα αναπαυτώ στον Κύριο μου και θα επιστρέψω το συντομότερο δυνατό. Και έφτασε πλέον ο χρόνος, ο καιρός του δικού μου τέλους. Εγώ βρίσκομαι στα χέρια του Κυρίου. Τίποτα δεν φοβούμαι και τίποτα δεν με αφήνει. Αμογελώντας και μου είπε, Ιγνάτιε, πες τα γρήγορα, κουραστήκανε. Αυτός ήτανε. Σεβασμιότατε, δεν ξέρω αν πρέπει να σας ευχαριστώ, ειλικρινά. Πρώτα γιατί μας φέρατε σε αυτή την εκδήλωση. Εγώ ζηλεύστε. Σας ήξερα για πλούσιο, αλλά τόσο πλούσιο. Συγχαρητήρια, είστε ο πλούτος αυτής της εκκλησίας. Μπράβο σας, μπράβο σας. Να σας χαίρετε και να τον χαίρετε. Έχει πάρει καλή πρίκα από τον αείμνηστο Γρηγόρη. Όλους εσάς που μπορείτε να είστε άνθρωποι αγάπης και προσφοράς. Το δεύτερο που δεν πρέπει να σας ευχαριστώ είναι γιατί μας φέρατε να συγκληθούμε μαζί. Αλλά έχουμε την ευχή του. Ήμουν 22 ετών, νεαρός διάκονος, ακολούθησα τον γέροντα Καλίνικο στον Πειραιά το 1978. Τον θυμάμαι σαν τώρα, έξω από το γραφείο του Μητροπολίτη, ήταν ο ιδιαίτερος γραμματέας του προκατόχου του γέροντα και παρέμεινε και στον γέροντα Καλίνικο αρκετό καιρό. Έτσι γνωριστήκαμε και η σχέση ήταν πατέρα προς Υιό. Αυτός ήδη ολοκληρωμένος ιεροκήρυκας, εγώ νεαρός διάκος, διακάκη, και αμέσως ένιωσα κάτι που θέλω να το εξομολογηθώ. Τι σημαίνει βαθιά εμπιστοσύνη? Ξέρετε, δεν υπάρχει μεγαλύτερο δώρο στη ζωή μας από το να γνωρίσεις ανθρώπους που να μπορείς να τους εμπιστευτείς. Και εγώ από την πρώτη στιγμή ένιωσα ότι τον πατέρα Γρηγόριο μπορώ να τον εμπιστεύομαι. Μπορώ να τον πιστεύω. Γιατί πιστεύω στα ελληνικά σημαίνει όχι απλώς ότι υπάρχεις. Στο σύμβολο της πίστεως λέμε πιστεύω και σημαίνει Θεέ μου σε εμπιστεύομαι. Γιατί όταν λέω στα ελληνικά σε πιστεύω δεν πιστεύω ότι υπάρχεις, σε μπροστά μου. Σε εμπιστεύομαι. Λοιπόν αυτή η βαθιά εμπιστοσύνη ήταν που δημιουργούσε σε αυτούς που τον πλησίαζαν και τουλάχιστον σε μένα τότε σήμαινε πάρα πολλά πράγματα. Γιατί πρώτα τα είχε βρει με τον εαυτό του. Είχε μετρήσει καλά τον εαυτό του. Τον ήξερε καλά. Γιατί είχε πονέσει. Και πόνεσε από νεαρή ηλικία. Και ξέρετε, ο πόνος δύο διεξόδους έχει. Η μία είναι να σε απελπίσει.
Ο Γρηγόριος ποτέ δεν απελπίστηκε, το είπε και στην ομιλία του, μην απελπίζεστε. Κράτησε μόνο την εμπιστοσύνη στο Θεό και άφησε τη ζωή στα χέρια του. Ήταν μια ζωή που έφευγε κάθε μέρα. Έλεγε κάθε μέρα, έζησα άλλη μια μέρα. Δεν υπάρχει πιο σημαντικό πράγμα από τον άνθρωπο που ζει μόνο σήμερα. Γιατί χθες έφυγε η μέρα και ήξερε ότι δεν μπορούσε να γυρίσει να τη διορθώσει. Η επόμενη μέρα δεν ήξερε αν του ανήκει, γνώριζε την υγεία του. Και κάθε μέρα έλεγε, δόξα τω Θεώ. Και σήμερα έζησα. Αλλά η μέρα που είχε ζήσει ήταν η μέρα γιορτάς. Γιατί αν κανείς έχει και προσμετράει αυτό, λέει, τι άλλο μπορώ να κάνω. Μόνο να αγαπάω. Αυτός ήταν για μας ο Γρηγόριος. Ήταν ο άνθρωπος που σου έδινε λύσεις. Ήξερε καλά ελληνικά, όπως είπε ο Σεβασμιότατος. Τότε εκδίδαμε ένα περιοδικό, έφτανε κάποτε και στην Καστοριά, τα ελπιδοφόρα νιάτα. Του έλεγα, πατέρα Γρηγόρη, μου λείπουν 2 σελίδες. Κάτσε. Και καθόταν και έγραφε μικρές ιστοριούλες. Είχε λογοτεχνική δυνατότητα να πλέκει ιστορίες για να βγάλει δίδαγμα. Και άρεσε στα νιάτα. Και μιλούσε από το πιο μικρό παιδάκι μέχρι τον πιο ηλικιωμένο άνθρωπο. Με την ίδια χάρη, με τον ίδιο τρόπο που εμείς τον θέλαμε να τον αποκτήσουμε. Αλλά ίσως δεν τον κατορθώσαμε ποτέ. Σίγουρα όμως πήραμε από αυτόν όσο μπορέσαμε το γαλήνιο του ύφους του. Το είπε και ο Σεβασμιότατος Λαρίσης. Ήταν πράος και ταπεινός στην καρδιά. Δεν τον τάραζε στο Γρηγόριο. Ό,τι κι αν συνέβαινε, σεισμός να γινότανε, ο Γρηγόριος εκεί, με το χαμόγελο, ήρεμος, ήσυχος, περίμενε να παρηγορήσει, να βοηθήσει, να συνδράμει. Ευχαριστούμε που μας δώσατε την ευκαιρία, Σεβασμιότατε, να τον ξαναφέρουμε ζωντανό στη μνήμη μας. Τον μνημονεύουμε στην Προσκομιδή και σας έλεγα και το πρωί, και σας το λέω και σε όλους εσάς, που είστε ευλογημένοι γιατί τον είχατε επίσκοπο. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα στη ζωή μας να μας αγαπήσει ένας Άγιος. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν θα μπορεί να κάνει χωρίς εμάς τον παράδεισο. Εκεί θα μας πάρει όλους. Κάτι πρέπει να κάνουμε κι εμείς βέβαια, έτσι μην το πάρετε και πολύ έτσι και πείτε εντάξει δεν βαριέσαι τώρα, εξασφάλισα τον παράδεισο επειδή τον Γρηγόριο τον είχα και τον αγάπησα. Όχι, κάτι πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Να του μοιάζω, απλώς. Σας ευχαριστώ, να έχουμε την ευχή του και να είναι πάντοτε η ευχή του σε εσάς. Και ένα τελευταίο λόγο, Σεβασμιότατε, την έχετε την ευχή. Σας καμαρώνουμε, σας αγαπάμε, να χαίρεστε το όμορφο ποιμνιό σας και να σας χαίρονται μόνο στην καρδιά. Καλή χρονιά και ευλογημένη σε όλους. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εμπρότης, θα ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο Καστορίας, τον κύριο Σεραφείμ, για τον λόγο που μας δίδει, καθώς και τους Αγίους Αρχιερείς, τον Άγιο Λαρίσης, κύριο Ιγνάτιο και τον Άγιο Δημητριάδο, τον κύριο Ιγνάτιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία τους. Συμπληρώθηκαν κιόλας 20 χρόνια από την εκδημία του μακαριστού πνευματικός πατρός Μητροπολίτου Καστορίας κ. Γρηγορίου, ο οποίος διακρίθηκε ως άριστος εξομολόγος, πνευματικός και καθοδηγητής πολλών ψυχών. Η γνώση, η υπομονή, η πατρικότητα, η φιλοστοργία τον χαρακτήριζαν στο έξω από αυτό το μυστήριο της μετανοίας. Γνώριζε να παρακολουθεί διακριτικά, να επισημαίνει εύστοχα, να υπομένει κατάλληλα, να ελπίζει με πίστη, να παραμυθεί όπου ήταν ανάγκη, δεν κουραζόταν να ακούει, να σηκώνει το βάρος, να επιμένει ψυχές αθάνατες. Είχε εξαιρετικό εκκλησιαστικό ήθος. Αγαπούσε υπέρβελα την Εκκλησία. Την υπηρετούσε πάντοτε πρόθυμα, φιλότιμα, πρόσκαρα και αφοσιωμένα. Αγαπούσε την ταπείνωση, την απλότητα, την προσευχή, την ευλάβεια, την κατάληξη. Δεν αγαπούσε την υποκριτική ταπεινολογία και αφέλεια και την προσποίηση και την ψευτοευλάβεια. Εκτιμούσε την γνησιότητα. Είχε μεγάλη ευλάβεια στην Παναγία, τους Αγίους, τον Άγιο Γρηγόριο τον Θεολόγο, του οποίου έφερε το όνομα, τον Άγιο Γεώργιο τον Μεγαλομάρτυρα, ο οποίος τον θαυματούργησε, τον Άγιο Νεκτάριο Πενταπόλαιο που πολλές φορές τον συνέδραμε και τον βοήθησε.
Ο μακαριστός Γρηγόριος ζούσε ως μοναχός, με καθημερινές ακολουθίες, με κοποσχήνη, ληστείες και αγριβίες, ακούραστος στη συνεχή θεία λατρεία. Τα προβλήματα των ανθρώπων τα έκανε προσευχή, πίστευε περισσότερο στην προσευχή παρά στη δύναμη των λόγων. Όμως ο λόγος του, επειδή προερχόταν από το καμίνι της προσευχής, είχε χαρά και παραμυθούσε τους πάντες. Τα παραπάνω σύντομα, άτεχνα, απλά, το Διοικητικό Συμβούλιο της Ορθοδόξου Χριστιανικής Αδελφότητας Ορυθροτής, του οποίου ο μακαριστός υπήρξε συνειδητής με τους μακαριστούς Σάμου και Ικαρίας, Κυρό Παντελεήμονα και τον Αγαθάγγελο Μιχαηλίδη του Κωνσταντινιανό, σύνομα και άτεχνα τα λέμε για τρεις κυρίως λόγους. Πρώτον, για να μάθουν οι νεότεροι ότι υπάρχουν ιεράρχες που ανάλυσαν το βίο τους στην προσευχή, στην άδολη αγάπη προς τον πλησίο τους. Δεύτερον, για να ακουστεί στα πέρα της οικουμένης ότι ο άνθρωπος του Θεού, ο μακαριστός Γρηγόριος, μας προστατεύει και μας αγαπά από το ουράνιο θυσιαστήριό του και προσεύχεται για εμάς πολλάκις. Η δε επίκληση του ονόματός του και μόνον έχει βοηθήσει πολλές ψυχές ανθρώπων και σήμερα σε προσωπικά προβλήματά τους από σύντομες διηγήσεις. Τρίτον, γιατί ο διάδοχος του, τον επισκοπικό θρόνο της Καστοριάς, έχει πάμπολα κοινά στοιχεία ευλαβίας, σεμνότητας, φιλαδελφίας, φιλοτεχνίας, φιλανθρωπίας, που επί 20 συναπτά έτη τιμά τον προκάτοχό του όσο κανείς άλλος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν θα σας μιλήσω, απλούστατα θα ήθελα πριν από τα χορευτικά να παρουσιάσω αυτό το μικρό τευχίδιο το οποίο ετοιμάσαμε αυτές τις ημέρες, που είναι αφιερωμένο στον μακαριστό Μητροπολίτη Γρηγόριο. Τα κείμενά μας ήταν ελάχιστα. Εγώ προσωπικά δεν είδα ποτέ εκείνο το περιοδικό το οποίο βγήκε τότε μετά την οσία και η μισή του. Μάλλον υπήρχε κάποιος στο αρχείο και εν συνεχεία ο Κυριάκος ο Μωυσίδης το επιμελήθηκε παίρνοντας διάφορα κείμενα και ό,τι μπορέσαμε να βρούμε από τα κατάλοιπά του στο γραφείο της Ιεράς Μητροπόλεως. Το μικρό αυτό τευχίδιο το προλογίζει ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και πάσης Ελλάδος, κύριος Ιερώνυμος. Τον παρεκάλεσα πριν από λίγες ημέρες και του είπα, σας παρακαλώ, μιλήσατε για τον μακαριστό Μητροπολίτη και προκάτοχό μου, κύριο Γρηγόριο, βγάζουμε ένα μικρό τευχίδιο, θα ήθελα να έχω και ένα λόγο δικό σας. Έτσι λοιπόν, αυτό χωρίζεται, τι είπαν για αυτόν, τι είπε εκείνος και σε ένα φωτογραφικό υλικό το οποίο υπάρχει σε αυτό το τευχίδιο. Συγχρόνως ακόμη απόψε θα πάρετε και μια ευλογία, μια φωτογραφία του μακαριστού Γρηγορίου. Πιστεύω ότι και το ένα και το τευχίδιο αυτό και η φωτογραφία θα την έχετε σαν ένα κοιμήλιο στο σπίτι σας και σαν μια ιδιαίτερη ευλογία. Είναι απτή η χάρις και η ευλογία του γέροντος Γρηγορίου.
ευχές του. Με το καλό να συναντηθούμε και πάλι. Λίγο